Καλησπέρα και σήμερα από την Ονειρώη, χώρο οικογενειακής ψυχοθεραπείας και ψυχικού τραύματος. Όταν είμαστε χαμένοι στη φυσική μας ζωή, συνήθως κοιτάμε ένα χάρτη GPS στη σύγχρονη ζωή μας για να δούμε πού βρισκόμαστε και πώς να φτάσουμε στον προορισμό που επιλέξαμε. Αυτό λειτουργεί καλά, υποθέτοντας ότι υπάρχει ένας χάρτης της επικράτειας στην οποία βρισκόμαστε και γνωρίζοντας τον προορισμό μας επίσης. Ωστόσο αυτό δεν συμβαίνει πάντα. Ειδικά αυτή την περίοδο, αυτή τη στιγμή της ανθρώπινης ιστορίας και με όσα συμβαίνουν γύρω μας και κυρίως στον ελλαδικό χώρο, φαίνεται πως όλοι επιχειρούμε σε αχαρτογράφητη περιοχή, είτε το γνωρίζουμε αυτό είτε όχι. Και ως άτομα μπορεί να βρεθούμε να καλύπτουμε εδάφη που οι προκάτοχοί μας, οι πρόγονοί μας, δεν γνώριζαν καν ότι υπήρχαν. Και όταν προσβλέπουμε σε εκείνους για καθοδήγηση, συχνά δεν γνωρίζουν τι να μας πούν, πώς να μας καθοδηγήσουν. Μη γνωρίζοντας ακριβώς πού βρισκόμαστε, νιώθουμε αβέβαιοι για το ποιο δρόμο πρέπει να ακολουθήσουμε και τελικά εμφανίζεται η δυσάρεστη αίσθηση ότι είμαστε χαμένοι. Βέβαια, η ομορφιά του να χαθείς είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα που την κάνει και τρομακτική. Μας ζητά να ψάξουμε μέσα μας για να βρούμε τον τρόπο. Εάν δεν διαθέτουμε κάποιον εσωτερικό χάρτη, πρέπει να προχωρήσουμε με το ένστικτο και με ανοιχτή καρδιά, βασιζόμενοι στην εσωτερική μας πηξίδα, για να μας δείξει ποιο δρόμο να ακολουθήσουμε. Αυτό μπορεί να είναι τρομακτικό για διάφορους λόγους. Φοβόμαστε ίσως ότι μπορεί να πάμε πολύ μακριά, προς τη λάθος δηλαδή κατεύθυνση, ή φοβόμαστε μήπως παραλύσουμε και δεν κάνουμε καμία πρόοδο. Ωστόσο, αυτή είναι η ίδια η πρόκληση που χρειαζόμαστε για να αναπτύξουμε την ικανότητά μας να εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας. Μαθαίνουμε επίσης να εμπιστευόμαστε ότι το σύμπαν, ο Θεός, μία ανώτερη δύναμη, όπως θέλει ο καθένας τη λέει, θα μας υποστηρίξει και θα μας καθοδηγήσει. Μπορεί αυτό να το πιστεύουμε διανοητικά, αλλά μόνο μέσω της εμπειρίας γίνεται γνώση της καρδιάς, μόνο μέσω του βιώματος. Μαθαίνοντας να είμαστε εντάξει με την απώλεια και έχοντας εμπιστοσύνη ότι θα καθοδηγηθούμε, τότε στα αλήθεια ξεκινά το ταξίδι μας. Μπορούμε επίσης να υποστηρίξουμε τον εαυτό μας, επιβεβαιώνοντας ότι δεν χρειάζεται να γνωρίζουμε ακριβώς που πάμε κάθε φορά για να κάνουμε τα πρώτα μας βήματα. Μαθαίνουμε επίσης έτσι να νιώθουμε τον δικό μας τρόπο, να φουγκραζόμαστε τον δικό μας τρόπο, αντί να ακολουθούμε ένα καθιερωμένο μονοπάτι που άλλοι έχουν χαράξει, και έτσι αρχίζουμε να εμπιστευόμαστε τον εαυτό μας. Αυτή η εμπιστοσύνη είναι που μας συνδέει με το σύμπαν και όλα γύρω μας, υπενθυμίζοντάς μας ότι όσο χαμένοι θα νιώθουμε καθώς ταξιδεύουμε στο ταξίδι της ζωής, σε ένα εσωτερικό βαθύτερο επίπεδο του εαυτού μας, είμαστε ήδη σπίτι. Καλό σας βράδυ!